Η Ελισάβετ Αδαμαντίδου, The Killer Project, μας το έστειλε και θεωρήσαμε ότι έχει ενδιαφέρον και έχει ακόμα περισσότερο ενδιαφέρον να το παρουσιάζεις με μουσική υπόκρουση. Give this a chance, The Killer Project. Το The Killer Project του John Lennon. Είναι λίγο έτσι, το εγκέφαλός μας έχει κάποια δικά του θέματα. Λοιπόν, επιστρέψαμε τελευταίο μέρος.